Αυτό ήταν το 2025, μια πάρα πολύ όμορφη χρονιά. Τόσο σε προσωπικό όσο και σε επαγγελματικό επίπεδο ήταν μια από τις αγαπημένες μου χρονιές, από τις χρονιές που δεν θέλεις να τελειώσουν. Αλλά γενικότερα επειδή είμαστε σε μια πολύ δημιουργική περίοδο, για να είμαι ειλικρινής ανυπομονώ να δω και το 2026 πώς θα είναι, καθώς θεωρώ ότι θα είναι μια χρονιά αρκετά δυναμική, με πολλά καινούργια πράγματα και νομίζω ότι πλέον είμαστε σε ένα σημείο, πλέον αρχίζουμε να το απολαμβάνουμε λίγο παραπάνω, οπότε από εδώ και στο εξής προσθέτουμε πινελιές, κάνουμε μικρές διορθωτικές κινήσεις αλλά αρκετά ουσιαστικές και προσωπικά για μένα έχει πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον, καθώς το δικό μου κομμάτι, το επιχειρηματικό κομμάτι στην ουσία τώρα ξεκινάει. Τα πρώτα χρόνια ήταν περισσότερο χρόνια δημιουργίας. Προσπαθούσαμε να βρούμε τα πατήματά μας, να οργανωθούμε, να δούμε τον τρόπο λειτουργίας μας, πώς θα μπορέσει να συνδυάσει την ταχύτητα με την ποιότητα, να μην παρεκκλίνουμε της ταυτότητας που θέσαμε εξ αρχής και γενικότερα να χτίσουμε πάνω σε αυτή τη μοναδικότητα που έχει αυτό το brand. Νομίζω ότι μετά από 6-6,5 χρόνια έχουμε κάνει αρκετά βήματα εμπρός και τώρα στην ουσία θεωρώ ότι ήρθε η στιγμή για να αρχίσει η ανάπτυξη αυτού του brand και σε καινούργιους τομείς. Είναι κάποια πράγματα που τρέχουν αυτή την περίοδο, απλά επειδή είναι σε αρκετά πρώιμο στάδιο, δεν είναι κάτι που θα μπορούσαμε να ανακοινώσουμε. Ωστόσο γίνεται πολύ μεγάλη προσπάθεια από πίσω για να μπορέσουν να ξεκινήσουν τη νέα χρονιά. Αυτό που θέλω να ευχαριστήσω στην ουσία είναι η ομάδα που έχουμε φτιάξει στο εστιατορικό Ζόπυρον. Τα παιδιά έχουν βοηθήσει πάρα πολύ στην καθημερινότητα, έχουν βοηθήσει πάρα πολύ στη συνέπεια στο να μπορούμε να δίνουμε κάθε μέρα ένα αρκετά καλό εαυτό, με τα λάθη μας σίγουρα, με τις αστοχίες μας, αλλά γενικότερα θεωρώ ότι παίρνουμε ένα αρκετά καλό βαθμό. Από τη μεριά μου αυτό που προσπαθώ να κάνω είναι να τους βοηθήσω πλέον με πιο εξελιγμένο εξοπλισμό, με περισσότερες ευκολίες πάνω στη δουλειά, καθώς βοηθάει τους ανθρώπους μας και να είναι πιο ευχάριστη για αυτούς η καθημερινότητα, αλλά και να είναι πιο αποδοτική η εργασία τους, να μπορούν να σταθεροποιούν κάποιες διαδικασίες και να έχουμε συνέπεια, ταχύτητα και σίγουρα στο τέλος να κερδίζει ο τελικός καταναλωτής. Σίγουρα ένα από τα πράγματα που πρέπει να περιμένετε παραπάνω το 2026 είναι η online παρουσία μας. Γενικότερα φέτος, το τελευταίο τρίμηνο της χρονιάς, προσωπικά επικεντρώθηκα παραπάνω στις διαδικασίες του καταστήματος. Ήταν κάποια πράγματα που έπρεπε να αυτοματοποιηθούν, να μπορέσουν να αποτυπωθούν σε χαρτί, καθώς, όπως είπα και στην αρχή του βίντεο, η ωριμότητα ενός οργανισμού φαίνεται και από τις διαδικασίες που έχει κτίσει, τους αυτοματισμούς της, καθώς είναι πράγματα που δεν πρέπει να καταναλώνουν πολλή ενέργεια και φαιά ουσία από όλους τους εμπλεκόμενους που εργάζονται σε μια τέτοια επιχείρηση. Και φέτος είναι μια χρονιά που προσωπικά θέλω να πάμε ένα βήμα πιο κάτω, οπότε αφιέρωσα αυτούς τους τελευταίους μήνες της χρονιάς πάνω σε αυτό το πράγμα και νομίζω ότι η καθημερινότητα όλων θα είναι πολύ πιο ευχάριστη, πολύ πιο συγκεντρωμένη θα έλεγα σε πράγματα που πραγματικά αξίζουν και όχι σε πράγματα και καταστάσεις που απλά τρώνε χρόνο. Αυτά τα ολίγα είχα να πω σχετικά με τις αλλαγές στο εστιατορικό Ζόπυρον. Εκτός λοιπόν από την online παρουσία μας για το 2026, σίγουρα σκοπεύουμε να ξεκινήσουμε και την σελίδα μας, το website που έχουμε ετοιμάσει, το e-shop μας, όπου εκεί θα υπάρχουν τα πρώτα προϊόντα που έχουμε ετοιμάσει με το λογότυπό μας, σε συνεργασία φυσικά με πολύ καλούς συνεργάτες που έχουμε όλα αυτά τα χρόνια. Έχει χρονοτριβήσει λίγο αυτό το κομμάτι, ήταν κάτι που θέλαμε και στο 25 να έχουμε έτοιμο, για κάποιους λόγους μείναμε λίγο πίσω σε αυτό το κομμάτι.
Οπότε θεωρώ ότι στο πρώτο τρίμηνο του 2026 θα έχουμε μπει και σε αυτό το χώρο, καθώς θέλουμε να δώσουμε τη δυνατότητα και σε άτομα από την υπόλοιπη Ελλάδα που μας ακολουθούν, που θέλουν να έρχονται σε επαφή με τα προϊόντα του Zopiron, να έχουν πρόσβαση σε αυτά, και το website μας θα είναι ένας τρόπος και επικοινωνίας αλλά και πρόσβαση σε αυτά τα προϊόντα. Και γενικότερα εκεί θα έχουμε και ένα blog που θα βάζουμε συνταγές, θα βάζουμε κάποια ενημερωτικές στήλες όπου θα μπορείτε να βλέπετε ενδιαφέροντα πράγματα από την ομάδα μας. Γενικότερα θα μπορείτε να μαθαίνετε τα νέα του Zopiron, τις εξελίξεις που έχουμε στα υπόλοιπα κομμάτια του brand, καθώς όπως είπαμε ετοιμάζουμε και καινούργια πράγματα. Σίγουρα θα υπάρχει και φόρμα επικοινωνίας εκεί όπου θα μπορείτε να μας στέλνετε οτιδήποτε χρειάζεστε, οτιδήποτε θέλετε, βιογραφικά, προτάσεις συνεργασίας, πράγματα τα οποία πιστεύετε ότι θα ταιριάζαν με τη φιλοσοφία μας και αυτό που πρεσβεύουμε. Αυτό που εύχομαι για το 2026 είναι να είναι μια χρονιά που να έχουμε υγεία, εμείς και οι αγαπημένοι μας άνθρωποι, γιατί πάνω σε αυτό το υπερπολίτιμο αγαθό χτίζονται όλα τα υπόλοιπα. Όταν υπάρχει υγεία, θεωρώ ότι υπάρχει και η ενέργεια, υπάρχει η δυνατότητα να κάνεις οτιδήποτε θέλεις στη ζωή σου. Οπότε εύχομαι σε όλους εσάς να έχετε υγεία και πολλές χαρούμενες στιγμές με τους αγαπημένους τους ανθρώπους. Να μην αφήνουμε στιγμές να περνάνε έτσι, ο χρόνος τρέχει, τίποτα δεν είναι δεδομένο σε αυτή τη ζωή και νομίζω ότι όσο πιο σύντομα συνειδητοποιούμε κάποια πράγματα, τόσο το καλύτερο, γιατί φεύγοντας από αυτόν τον κόσμο κάποια στιγμή όλη μοιραία, έτσι, θεωρώ ότι ο πλούτος που θα πάρουμε μαζί μας θα είναι αυτός. Οι στιγμές με τους ανθρώπους μας, τους συνεργάτες μας, με ανθρώπους γενικότερα που έχει στήσει την καθημερινότητα, γιατί αυτή είναι που μετράει. Η καθημερινότητα είναι αυτή που χτίζει τα μεγάλα πράγματα, η καθημερινότητα είναι αυτή που είναι ο όγκος της ζωής μας. Οπότε οφείλουμε να έχουμε μια καθημερινότητα η οποία μας εκφράζει, με ανθρώπους που έτσι, μας εκφράζουν και γουστάρουμε να είμαστε μαζί τους, είτε στο σπίτι είτε στο χώρο της εργασίας. Και αυτό που έχω να πω είναι ότι κάτι που εφαρμόζω και στη δική μου ζωή, όταν κάτι σου τελειώνει, νιώθεις ότι έχει κλείσει ένας κύκλος, είναι πολύ ωραίο να φεύγεις, να αποχωρήσεις την κατάλληλη στιγμή, γιατί με αυτόν τον τρόπο φεύγεις με τις θετικές αναμνήσεις, κλείνεις όμορφα τον κύκλο και δεν αφήνεις τη φθορά να έρθει σε ανθρώπινες σχέσεις μέσα. Και το βασικότερο θα έλεγα απ' όλα είναι ότι τα έχεις καλά και με τον εαυτό σου. Είναι πολύ σημαντικό να μπορείς να κοιτάς τον εαυτό σου στον καθρέφτη, να έχεις καθαρή συνείδηση ότι πάντα έδινες τον καλύτερο σου εαυτό, το να μπορείς να φεύγεις τίμια και όμορφα από μια σχέση επαγγελματική, ερωτική, φιλική, οτιδήποτε, όταν νιώθεις ότι δεν έχεις άλλο να δώσεις σε αυτή τη σχέση, νομίζω ότι είναι, θα έλεγα, και ένας προθάλαμος για την πόρτα της ευτυχίας. Νιώθω ότι οι άνθρωποι που έχουν την τόλμη να κάνουν κάτι τέτοιο στη ζωή τους είναι χαρούμενοι, είναι απαλλαγμένοι από άγχη και δεύτερες σκέψεις, απολαμβάνουν το ταξίδι της ζωής. Έτσι είναι η ζωή. Δεν αναιρεί μια τέτοια κίνηση στιγμές του παρελθόντος, αλλά δεν πρέπει να υποθηκεύουμε και το μέλλον μας σε καταστάσεις οι οποίες θεωρούμε ότι πλέον δεν μας εκφράζουν ή δεν είναι για μας, ή τέλος πάντων δεν θέλουμε να είμαστε μέρος αυτών.